παιδιά, Crazy Gamer εδώ πέρα. Σήμερα θα παίξουμε Call of Duty Advanced Warfare Online. Το μόνο που θέλω να σας πω είναι ότι βλέπετε δεν έχω ούτε intro ούτε outro θα έχω, για το λόγο ότι το κινητό μου έχει χαλάσει κάπως και είναι τα Windows, όσοι έχουν θα ξέρουν, και δεν μπορώ να κατεβάσω την εφαρμογή και σε μια εβδομάδα με δύο θα πάρω καινούριο κινητό, οπότε θα μπορώ να έχω intro και outro και άλλα πολλά. Αυτό ήταν που ήθελα να σας πω. Πάμε να παίξουμε. Λοιπόν παιδιά, πάμε να παίξουμε. Σήμερα θα παίξουμε online, γιατί το story mode μπορεί κάποιοι από εσάς να το έχετε παίξει και να βαριέστε, ενώ το online είναι λίγο πιο ενδιαφέρον. Πάμε να δούμε. Δεν πιστεύω να είμαι και πολύ καλός, για το λόγο ότι εντάξει, προσπαθώ. Παίζω χρόνια, αλλά εντάξει, προσπαθώ. Να μου κάνετε comment τι θα θέλατε να παίξω. Μετά έχω Pro Evolution 2016, Mortal Kombat, Call of Duty Ghosts, GTA 4, θα πάρω και το 5, Assassin's Creed, έχω πολλά. Να μου γράψετε στα comments τι θα θέλατε να παίξω. Όσοι ξέρετε και έχετε το Call of Duty Advanced Warfare θα ξέρετε. Εντάξει, θα τα εξηγήσω κι εγώ. Εδώ πέρα στο online μπορείς να φτιάξεις όποιο παίκτη θες. Δηλαδή μπορείς να τον φτιάξεις, εγώ τον έχω κάνει έτσι παράδειγμα. Παίρνεις και κάτι τέτοια, πώς λέγονται, supply drops λέγονται, όσοι παίζουν ξέρουν, είπα όπως πριν. Και παίρνεις διάφορα, παίρνεις παράμα όπλα, κράνη, loadout και τέτοια. Μπορείς να φτιάξεις εδώ πέρα έμβλημα, έχω φτιάξει αυτό εδώ. Είναι πολύ αστείο. Εντάξει. Λοιπόν, μην μιλάω κι εγώ πολύ, πάμε να παίξουμε. Γρήγορα μπήκε. Μπήκε πολύ γρήγορα. Να φτιάξω λίγο την κάμερα, κουνήθηκε. Όπα. Εδώ είμαστε, εντάξει. Ωραία πίστα. Τώρα θα με σκοτώσουνε πολλές φορές. Έχω να παίξω τόσο καιρό και δεν έχω ξεχάσει. Θα πάρουμε αυτό εδώ. Ουί! Θα χαμηλώσουμε λίγο, ακούγεται πολύ. Εδώ πέρα ακούγεται πολύ και ας είναι στο 15. Έλα! Είδα ότι είμαι πολύ άχρηστος. Έχω να παίξω τόσο καιρό. Κάτι μήνες έχω να παίξω. Ναι! Το πρώτο μας kill. Μου το φάγα. Πώς! Ήρθα από πίσω. Αλλάξε όπλο. Πάρουμε αυτό. Αυτό έψαχνα, αλλά το ξέχασα. Ξεχάσει και τι όπλα έχω. Ποιος? Εσύ. Έλα ρε φίλο, λέει εμένα. Κεντάτσις. Πού είσαι ρε? Πού είσαι ρε? Τι τόσο γρήγορα τελειώνει ο χρόνος? Τι μπήκα τότε, τι με έβαλε? Παιδιά, δεν θυμάμαι τα κουμπιά. Δεν θυμάμαι τα κουμπιά.
Όχι! Εγώ τον σκότωσα. Εν τω μεταξύ δεν πείζεις καθόλου και σου δίνει 2.000 πόντους. Τι φάση. Τι φάση. Ένα kill, 2 deaths. Πω, με έβαλε στο ένα λεπτό. Τώρα για να δούμε αυτό το παίξουμε. Ναι. Τώρα θα παίξουμε καλά. Τώρα θα παίξουμε καλά. Phase. Τρολάρι αυτό. Πάμε να φτιάξουμε λίγο τον παίχτη. Ω, καινούριο. Έχει και πάντα. Πάντα. Μπρρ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 ρ. Αυτό εδώ μου αρέσει εμένα. Αλλά δεν μπορώ να το πάρω. Πείτε μου στα comments γιατί θέλω τη βοήθειά σας, μιας και το θυμήθηκα. Ποιο θέλετε να βάλω, ποιο σας αρέσει πιο πολύ. Αυτό ή αυτό. Πείτε μου στα comments και όποιο βγει πρώτο θα το έχω για πάντα όσο παίζουμε στο online. Σας παρακαλώ να μου πείτε. Λογικά θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι και θα σβήσει το βίντεο για το λόγο ότι εσείς ξέρετε κάποιοι ότι είναι τα βίντεο μέχρι 15 λεπτά, πρέπει να πληρώσεις για να πάει παραπάνω. Δυστυχώς δεν μπορώ να το κάνω αυτό, οπότε θα παίξουμε αυτό το μισό γιατί είναι 10 λεπτά και εμένα γράφει 10, ότι έχει φτάσει 7 λεπτά. Οπότε αυτό. Θα παίξουμε αυτό και θα το κλείσουμε. Και ξανακάνω άμα θέλετε, θα μου πείτε επίσης στα comments άμα θέλετε να ξαναπαίξω Call of Duty Advanced Warfare Online ή άμα θέλετε να παίξω Story Mode. Πού! Πώς είναι! Πώς είναι! Πώς ρε φίλε! Έλα τώρα! Bitch! Το πάτησα! Το πάτησα το κουμπί! Ω, νευρίασα! Τι κάνει, τι έπαθε? Νευρίασα, να πάρω αυτό. Δεν έχω και σνάιπερ. Πρέπει να πάω να φτιάξω. Ω, τι εκεί. Εσύ. Σου ξέφυγα. Πού είσαι ρε? Πού είσαι να σε φάω? Εδώ είσαι? Όχι. Εκεί είσαι? Όχι. Είσαι εκεί. Τι έγινε? Γιατί τόσο άχρηστος? Είμαι πολύ άχρηστος τελευταία. Δεν ξέρω γιατί.
Είναι όλοι εδώ. Είναι όλοι εδώ. Ναι! Αυτό εδώ είναι supply drop. Αυτό είναι που σου δίνει όπλα και για να φοράς κράνη που σας είπα πριν. Ρε φίλε, τον πυροβολά. Payback. Έλα τώρα, αφού τον είδα. Shotgun. Εσύ, πώς τι. Θέλω να τρολάρω αλλά με σκότωσαν. Νάτος. Πώς θες. Αν το βγούμε από εδώ. Από πίσω. Α, δικός μου. Άκυρο, sorry. Τύχος. Νάτος, Νάτος. Μπήκε μέσα. Μπήκε μέσα. Όχι, αυτός είναι. Έλα ρε φίλε. Τρολάρεις. Δεν ξέρω πού να πάω. Νάτος. Πώς ρε φίλε, τον πυροβόλησα και στο κεφάλι. Ειλικρινά θα το δω. Έλα τώρα, έλα. Shotgun με shotgun στην ουσία. Θα αλλάξω. Θα πάρουμε αυτό. Δεν είναι δικό μας. Σε 2 λεπτά μπορεί να το κόψει, παιδιά. Είναι κρίμα. Αλλά εντάξει, θα παίξουμε κι άλλη φορά άμα θέλετε κι εσείς. Θα παίξουμε. Να μου πείτε. Όχι, όχι! Bombing run. Μου τη σπάει όταν πάω κάπου που δεν είναι κανείς και πέφτουν ακριβώς δίπλα μου. Μου τη σπάει πολύ ρε φίλε, είναι λες και σε βλέπουνε. Αλλά στην ουσία σε μόνο μια βόμβα που ρίχνουν σε βλέπουνε. Οπότε, κρίμα. Συνέχεια με τρολάρουνε. Είδα ένα σνάιπερ. Ωρε φίλο, triple kill. Πού πάω. Κολλάει. Και είμαστε τελευταίοι. Τι! Έλα τώρα. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε πηγαίνετε κάντε ένα like, ένα share, ένα comment και ένα subscribe. Όπως σας είπα, το κόβω για το λόγο ότι δεν μπορώ να κάνω παραπάνω από 15 λεπτά. Πείτε μου στα comments, όπως σας είπα, τι θέλετε να παίξω. Άμα θέλετε να ξαναπαίξουμε Call of Duty online ή Story Mode. Και να μου πείτε και ποιο outfit να βάλω. Αυτά μέχρι τώρα. Σε 2 εβδομάδες θα πάρω καινούριο κινητό, ώστε να βάζω intro και outro και πολλά άλλα. Αυτό ήταν το βίντεο. Ευχαριστώ παιδιά, γεια σας.